πάλι για άλλη μια φορά αποτυχία, αλλά αυτή τη φορά κάτι κάνουν τα μακαρόνια. Περίμενα να πετάξω κι εγώ ένα. Έχει κανένα ένα μακαρόνι να πετάξει. Όχι. Και είναι. Και σπεδάκι είναι. Τι το κάνεις. Πάρ' το κοίτα. Κολλάνε όμως, Σαν έλα μη κολλάνε. Θα μας κράξεις τα δεις, ρε. Όλοι πρώτα θα μας κράξουν, θα μας κράξουν. Πω. Κάτι σίδερο σπουδαίο αυτό. Είδες, δεν χρειαζόμαστε σίδερο τελικά. Όχι, μη σου φύγει η κατσαρόλα, φίλε. Δεν θα έχουμε ούτε να κάψουμε μετά, δεν θα έχουμε. Δεν πέφτουνε, δεν Για γύρνα ανάποδα. Γύρνα το ανάποδα. Το δικό μας είναι. Στο σπίτι αράχνης είναι, ρε. Πω. Πέφτουνε. Αρχίδια. Α, μας δίκανε. Όντως θα μας δείξει τον οικοκύριο. Φυσικά και ένα βιντεάκι τράβα το κιόλας. Μας βγάλει, φίλε. Καμιά μήνυ θα φάμε. Είδες και τύμπανο. Πω, πολλές χρήσιμες δουλειές. Καίγομαι. Γι' αυτό το χτυπάς. Άστο ρε. Άστο να το καταρρίσω εγώ. Ένα σου κόλ,